Λοιπόν, πάμε για περισσότερες αντιδράσεις από το διαδίκτυο, social media. Έλενα Παπαδοπούλου, γεια σου και πάλι. Καλησπέρα. Τι μας φέρνεις? Πάντως, επειδή άκουσα και εγώ ένα κομμάτι της συνέντευξης τύπου του Γιούργεν Κλοπ, πράγματι δεν είναι μια εικόνα που θέλει να βγάλει προς τα έξω. Δηλαδή, η δική του η αίσθηση, μάλιστα χρησιμοποίησε τον όρο φάνη. Ότι, ωραία, δεν είναι, δηλαδή είναι αστείο αυτό που συνέβη σήμερα. Δεν είναι αστείο το ότι χάσαμε με 3-0, αλλά είναι αστείο, δεν ήταν έτσι το μάτς. Είμαι πραγματικά υπερήφανος για τους ποδοσφαιριστές μου και όταν το ρώτησαν τι πρέπει να κάνει τώρα και πώς θα προετοιμάσει το παιχνίδι με την Newcastle, είπε ότι αυτή τη στιγμή δεν θέλουν να σκεφτούν τίποτα. Τους είπε ότι πρέπει να είναι υπερήφανοι για αυτό που έκαναν σήμερα. Θέλουν να πάνε να ξεκουραστούν, να κοιμηθούν και να μην σκέφτονται τίποτα. Από αύριο θα τα δούμε όλα. Ο μεγάλος πρωταγωνιστής βέβαια ήταν ο Λιονέλ Μέση και ουσιαστικά αυτό έχω φέρει να δείξω, τον παροξισμό που έπαθαν τα social media και πώς να μην το πάθουν άλλωστε. Άλλη μια σπουδαία βραδιά για εκείνον. Να ξεκινήσουμε με μια φωτογραφία που έβγαλε ο ίδιος δίπλα στον Ιβαν Ράκιτιτς και ο οποίος λέει σπουδαία νύχτα σήμερα. Ο Ράκιτιτς το λέει. Ναι, ο Ράκιτιτς το λέει. Ναι, έβγαλε δίπλα στο Ράκιτιτς. Σπουδαία νύχτα σήμερα. Θα προσπαθήσουμε να τελειώσουμε και τη δουλειά στο Anfield. Όλοι θέλουν να πάρουν λίγη από την δόξα του, όχι στον αγωνιστικό χώρο, ευτυχώς. Νομίζω ότι αυτή είναι μια φωτογραφία που τα λέει όλα. Είναι από τον Bleacher Report. Και αν προσέξεις τις λεπτομέρειες, δηλαδή το πού κοιτούν οι ποδοσφαιριστές, το πώς κοιτούν οι θεατές, το πού είναι η μπάλα τη στιγμή αυτή που είναι στον αέρα, που λες ότι θα χτυπήσει το κακόμοιρο σου Άλισον, έτσι, θα καταλαβαίνει τι έρχεται. Ναι, ναι, ο Σουάρες, ο Άλισον. Είναι πραγματικά μια φωτογραφία χίλιες λέξεις, αν προσέξει κανείς τις λεπτομέρειες. Όπως επίσης και έχει πολύ πλάκα αυτό που φέρνω για τη συνέχεια, που το είδα να παίζει πάρα πολύ στα social media. Ότι εντυπωσιακό είναι αυτό. Ναι. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Αυτό είναι για σένα, Βασίλη. Ναι. Το λέμε συνεχώς και πάντα η σύγκριση με τον Κριστιανό. Η γη αυτή είναι 4,5 δισεκατομμύρια ετών και είμαστε πολύ τυχεροί που ζούμε την στιγμή που ζει και ο Λιονέλ Μέση και που παίζει ποδόσφαιρο. Αν υπολογίσεις πόσα εκατομμύρια χρόνια υπάρχει αυτός ο κόσμος, όντως είμαστε ένα μικρό παραθυράκι αυτό που ζούμε εμείς. Και είμαστε τυχεροί που τον βλέπουμε. Έφτασε τα 600 γκολ, το είπατε, το είπε και ο Στέφανος πολλές φορές, το είχαμε πει και νωρίτερα. Δύο του έλειπαν, δύο έβαλε. Το ένα κακό δεν το λες, τέλος πάντων το ένα κανονικό κλασικό γκολ. Και ένα γκολ αλαμέση, ομορφότερο νομίζω δεν μπορούσε να γίνει. Έβαλε στην τροπεοθήκη του. Θες να με διακόψεις? 600 γκολ σε 683 παιχνίδια. Δεν θα μπω σε σύγκριση με τον Κριστιανό Ρονάλντο, γιατί είναι προκλητικός ο αρχισυντάκτης μας ο Κώστας Ψάρας. Αλλά φαντάζεσαι τι ισχύει για τα 600 γκολ του Κριστιανού Ρονάλντο. Σε πολλά 699. Σε πολλά περισσότερα. 790 κάτι. 790. 99. Σε 800 δηλαδή. Εντάξει. Ναι. Και πάντως το κατάφεραν και δύο μεσοβδόμαδα. Το έκανε το Σάββατο ο Κριστιανό, έφτασε τα 600 γκολ. Το έκανε ο Μέση σήμερα Τετάρτη. Είμαστε τυχεροί που ζούμε και τους δύο, λέω, ανεξαρτήτως σύγκρισης. Άλλη μια αγγλική ομάδα που καταφέρνει να σκοράρει, δεν την είχε βάλει στην τροπεοθήκη του μέχρι τώρα τη Λίβερπουλ. Εδώ βλέπουμε και τις υπόλοιπες ομάδες. Παρόμοιο είναι και το επόμενο tweet που έχω φέρει με μία-μία τις αγγλικές ομάδες και τους ποδοσφαιριστές ουσιαστικά. Έβαλε τώρα και τον Φαντάικ στη δική του τροπεοθήκη. Επίσης είχε πλάκα που έλεγε είναι στους 5 κορυφαίους σκόρερ στο top 6 της Αγγλίας χωρίς να έχει παίξει ποτέ στην Premier League. Είναι και λίγο εκνευριστικό όμως να τα βλέπουμε όλα, ξέρεις, από αυτό το πλαίσιο συγκριτικά με την Αγγλία. Ναι. Αλλά προφανώς εντάξει, σήμερα είναι αναμενόμενο γιατί ήταν η Liverpool αντίπαλος. Συνεχίζουμε με Μέση φυσικά και το tweet του Σες Φάμπρεγκας, ο οποίος λέει κανένας δεν θα μου πει ότι υπάρχει καλύτερος από αυτόν. Ότι έχει υπάρξει ποτέ, ότι έχει υπάρξει ποτέ καλύτερος από αυτόν. Εντάξει, μεγάλη αναγνώριση, το λέμε εμείς οι απλοί κοινοί. Ναι, γιατί ξεφεύγει νομίζω. Εντάξει, υπάρχουν και οι φαν του Κριστιανού Ρονάλντο, το καταλαβαίνω. Και υπάρχουν και επιχειρήματα και υπέρ του Κριστιανού Ρονάλντο. Αλλά νομίζω πια η κουβέντα ξεπερνάει το αν είναι ο κορυφαίος ο Λιονέλ Μέση ή όχι αυτή τη στιγμή.
Και πάει στο αν είναι όλων των εποχών. Όλων των εποχών. Ναι. Πότε κανείς δεν θα μπορέσει να φτάσει σε ένα ασφαλές συμπέρασμα σε σχέση με αυτό. Ναι, το θέμα είναι ότι πράγματι ο ίδιος καταφέρει να μας βάζει συνεχώς αυτή την κουβέντα. Αναφέρει επίσης στο επόμενο του τουιτάρισμα ο Φάμπρεγκας ότι πρέπει να βγάλουμε το καπέλο στην Λίβερπουλ. Είχε μια φανταστική σήμερα απόδοση. Μπορείς να χάσεις ένα παιχνίδι σαν αυτό κόντρα σε μια καλή ομάδα, αλλά όταν έχεις έναν παίχτη που είναι πάνω από όλους τους άλλους, τότε είναι πιο εύκολο να το χάσεις αυτό. Ουσιαστικά και πάλι επενεί τον Μέση, ότι okay, η Μπαρτσελόνα ήταν καλή, αλλά ήταν ο Μέση ουσιαστικά αυτός που διέλυσε την Λίβερπουλ. Έχω φέρει έναν θαυμαστή, δεν θα μπορούσα να μην φέρω εικόνα, ένα θαυμαστή του Μέση. Τον έχουμε φέρει. Πανηγυρίζει ως φαν του Μέση ή ως Manchester United, ωραίο φέρνει. Αν υποστηρίζει μια ομάδα, είναι η Tottenham. Είναι ο Λίνεκερ και ο Φέρντιναντ. Ναι, δεν έχει λόγο ο Λίνεκερ θεωρητικά να υποστηρίζει, όχι, να περάσει. Όχι, ξέρουμε ότι είναι ερωτευμένος με το Μέση. Αλλά είναι ερωτευμένος, Ο Φέρντιναντ σαν πρώην θρύλος της United παρουσία και εκείνος πανηγυρίζει έξαλ. Αλλά εντάξει, τα δίνει όλα. Όχι, δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι πανηγυρίζουν για αυτό που είδαν. Για το ότι το έζησαν από κοντά. Για την κολάρα του Μέση, ναι. Και όχι για το Φέρντιναντ τουλάχιστον ότι το έχει δεχθεί η Λίβερπουλ. Ναι, εντάξει. Σου φέρνω και το επόμενο tweet του Λίνεκερ που καταλαβαίνεις το. Δηλαδή δεν έχει σταματημό. Wow, σκέτο wow. Σκοράρει το 600ο του γκολ για την Μπαρτσελόνα με ένα τόσο σπουδαίο φάουλ όσο δεν θα δεις ποτέ ξανά. Mm-hmm. Καταργεί τη λογική αυτός ο μικρός διάβολος. Πάντως ο Φέρντιναντ, για να ολοκληρώσω αυτό που λέγατε πριν, δήλωσε. Μάλλον τον ρώτησαν για αυτόν τον πανηγυρισμό και είπε: θεωρώ τον εαυτό μου ευλογημένο που βρέθηκα εδώ και είδα αυτό και θα μιλάω για αυτό στα παιδιά μου. Ναι, ναι, ναι. Μπορεί να κρίνει ένα παιχνίδι όποτε και όπως θέλει. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Μπορεί να κρίνει ένα παιχνίδι όποτε και δεν είναι να τον βρει στην καλή του βραδιά. Είναι πάρα πολλές. Είναι αμέτρητες. Είναι μόνο καλές οι βραδιές του. Μέση σπάνια θα τον δούμε σε μια μέτρια βραδιά. Συνεχίζω με τον Πουγιόλ, τον άλλοτε αρχηγό. Τώρα αν είναι αρχηγός, είναι ο Μέση. Επίσης, ο άλλοτε θρυλικός. Σώρησε ξανά, διακόπτω. Ναι. Μου ήρθε τώρα και το λέω αυθόρμητος. Ο Λίνεκερ δεν έχει παίξει στην Μπαρτσελόνα. Ναι, βέβαια. Ναι. Θέλω να πω ότι το πανηγύρισε και για αυτόν τον λόγο. Έχει παίξει μια πενταετία γεμάτη. Ζει έναν έρωτα. Ναι. Θα το δω, θα σου πω. Αλλά σίγουρα είναι ναι. Δηλαδή έχει έρωτα με το Μέση. Καλά, ναι, σίγουρα. Εντάξει, και υποστηρίζει και πιο φανατικά από την Μπαρτσελόνα την Τότεναμ. Και σε εκείνο το επίπεδο, στο ότι μπορώ να τη βρω απέναντί μου στον τελικό, θα μπορούσε να είναι και πιο συγκρατημένος. Αλλά ζει έναν έρωτα και καλά κάνει ο άνθρωπος. Δεν είναι μόνο αυτός, είναι πάρα πολύ ποδοσφαιρόφιλος όλο τον πλανήτη. Ο Μιτζή, ο Θεέ μου δηλαδή, Λιονέλ Μέση είναι το tweet του Πουγιόλ. Μια σπουδαία κίνηση για την οποία τη σχολιάσατε εσείς προηγουμένως και είδαμε και στις δηλώσεις του να τη σχολιάζει και ο ίδιος. Τον ρώτησαν γι' αυτό τι σήμαινε ο πανηγυρισμός του. Ναι, γιατί δείχνει χαρακτηριστικά εδώ ότι μη σφυρίζεται. Το έφερα σε περίπτωση που δεν το είχε δει κάποιος, να το δει καλύτερα, μας το έδωσε ο σκηνοθέτης. Ουσιαστικά αυτό κάνει, λέει σταματήστε τα ου, στον Κουτίνιο, πάμε όλοι μαζί, χειροκρότημα, πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Μην το κάνετε αυτό. Άλλη μια σπουδαία κίνηση, την σχολιάσατε πολύ ωραία εσείς προηγουμένως, αλλά ήθελα να τη φέρω. Έχω και μια κακή του στιγμή. Είναι το πέσιμο, το σχολιάσαμε έξω. Θα μπορούσα να μην το φέρω, αλλά εντάξει, όλοι έχουμε τις καλές και τις κακές στιγμές. Δέχτηκε ένα φάουλ από τον Μίλνερ, τον οποίο τον έβγαλε από τον αγωνιστικό χώρο. Και εκεί κάπως μιμήθηκε τον Νέιμαρ, ή τουλάχιστον έτσι γράφει το tweet εδώ, ότι... Ναι, το παρακαλώ. Ναι, ότι το αφιερώνει. Έφαγε, δηλαδή, εντάξει, ήταν η σπροξία του Μίλνερ αναφίβολα. Εγώ νόμιζα ότι πάνω στο βοηθό και τραυματίστηκε. Δυνατή, αλλά εντάξει, όχι, μετά είναι... Ήταν η αντίδρασή του λίγο, λίγο πιο Νέιμαρ. Ναι. Από ό,τι μας έχει συνηθίσει. Έχω φέρει άλλο ένα τρόλ που αφορά σε έναν φιλάθλο που ήταν στην Εξέδρα και μας τον έδειξε ο σκηνοθέτης την το ώρα πικέ. Που... Το Πικέ, ναι, μόλις το είπαμε. Τον είδαμε και λέμε τι κάνει ο Πικέ εκεί. Και η απάντηση είναι ότι ο Πικέ είχε τόση πίστη ότι θα σκοράρει ο Μέση που έφυγε από το γήπεδο και πήγε απέναντί στην Εξέδρα για να το απολαύσει. Να τον είχε σημαδέψει ο σκηνοθέτης, λέει κάποια στιγμή θα τον δείξω. Είναι εκπληκτική ομοιότητα αυτή.
Σχολιάστηκε πολύ έντονα. Είδαμε προηγουμένως τον πανηγυρισμό. Ναι, αυτό δεν το συζητήσαμε καθόλου. Είδαμε προηγουμένως τον πανηγυρισμό του Λιονέλ Μέση. Είπαμε για το τι ωραία κίνηση ήταν αυτή. Το γεγονός ότι. Το γεγονός ότι πανηγύρισε ο Σουάρες στο πρώτο γκολ της Μπαρσελόνα δεν άρεσε καθόλου. Γελάτε να εξηγήσουμε γιατί γελάτε. Λέει ότι οι φαν τη Λίβερπουλ είναι έξαλλοι γιατί πανηγύρισε ο Σουάρες. Αλλά δεν ξέρουν ότι ο Σουάρες θα μπορούσε να πανηγυρίσει γκολ κόντρα στη γυναίκα του σε ένα φιλικό μάτς. Ήταν έξαλλοι. Υπήρχαν πάρα πολλά τρόλ. Έχω φέρει ενδεικτικά δύο. Θα περίμενε κανείς την πρώτη φορά που αντιμετωπίζει τη Λίβερπουλ, έτσι. Τουλάχιστον σε επίσημο παιχνίδι. Θα σου πω γι' αυτό. Πάμε να δούμε σωστά. Έχεις δίκιο. Πάμε να δούμε και το επόμενο που λέει ότι γελάει και κάνει point out με εκείνους που πίστεψαν ότι δεν θα πανηγυρίσει. Θέλω να σου πω ότι επειδή το είδαμε πολύ να παίζει στα social media όλο αυτό, το ψάξαμε λιγάκι και η αλήθεια είναι ότι είχε δηλώσει εκείνος ότι αν βάλω γκολ θα πανηγυρίσω. Μέσα στον αγωνιστικό χώρο δεν χωρούν φιλίες, δεν υπάρχουν πρώην ομάδες και τέτοια. Εγώ θα πανηγυρίσω, με ξέρετε, αυτό είμαι. Δεν ξέρω τώρα αν αυτό τον δικαιολογεί. Στα μάτια μου όχι. Δεν ξέρω. Αλλά το είπα. Δεν είμαι παντός Λίβερπουλ, οπότε δεν μπορώ να συμμεριστώ έτσι την. Θα κλείσω με αυτό, με τις πιθανότητες της Λίβερπουλ για το αν μπορεί να ανατρέψει και πόσες είναι με βάση τα ιστορικά δεδομένα και την στατιστική. Μόλις 6% οι πιθανότητες να προκριθεί κόντρα στην Μπαρτσελόνα μετά από το 3-0 στην Βαρκελόνη το σημερινό. Μας, πολλά έχουμε δει, οπότε. Κατάμε μικρό καλάθι. Με βάση τις πιθανότητες μιλάμε. Σε μια εβδομάδα ρεβάνς. Έλενα, ραντεβού για την ερχόμενη Τρίτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό σου βράδυ. Πάμε σιγά σιγά.